Περνάμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, όμως, να δούμε και μία πολύ πρόσφατη δήλωση του επικεφαλής του Περιφερειακού Συνδυασμού Ευτικού Σκοπού Μακεδονία-Θράκη-Ελλάδα μας, του κυρίου Τέρενς Κουίκ. Με αυτή την ιδιότητα, λοιπόν, προέβη στην ακόλουθη δήλωση και το σχετικό δελτίο τύπου ως επικεφαλής του συνδυασμού. Πριν από λίγο, λέγει χαρακτηριστικά, συνομίλησα με Ξάνθη, που στις 22 του μηνός διοργανώνει το περίφημο ετήσιο καρναβάλι. Μου μεταφέρθηκε η δικαιολογημένη οργή του κόσμου, καθώς η Νέριτ, παρά τα εκατομμύρια ευρώ ανταποδοτικά τέλη που εισπράττει κάθε χρόνο από τους κατοίκους του νομού, αρνείται να μεταδώσει, έστω και μαγνητοσκοπημένα, τη μεγάλη αυτή αποκριάτικη εκδήλωση, ζυγίζοντας με διαφορετικά μέτρα και με διαφορετικά σταθμά αντίστοιχες εκδηλώσεις, που καλύπτηκε μάλιστα σε ζωντανή σύνδεση όπως αυτή της Πάτρας. Εκτιμώ, συνεχίζει ο κύριος Κουίκ, ότι πέρα από την αναμφισβήτητα διαχρονική και κλασική παρέλαση του Δήμου Πατρέων, η Νερίτ δεν έχει κανένα δικαίωμα να αγνοεί και την 50η επέτειο της παρέλασης της Ξάνθης. Πόλη που αποτελεί, λέγει χαρακτηριστικά, έναν από τους σημαντικούς ευτικούς πυρήνες της παραμεθόριας Βόρειας Ελλάδας. Ως επικεφαλής του Περιφερειακού Συνδυασμού Ευτικού Σκοπού Μακεδονία-Θράκη-Ελλάδα μας, ζητώ από την διοίκηση της ΕΝΕΡΙΤ να αναθεωρήσει την απαγορευτική της απόφαση, η οποία είναι άλλο ένα δείγμα του τρόπου με τον οποίο σκέπτονται οι εκλεκτοί της απελθούσας κυβέρνησης. Στο χάρτη της Ελλάδας υπάρχει και η Θράκη, σημειώνει χαρακτηριστικά στο σχετικό δελτίο τύπου ο κύριος Κουίκ. Το Κέντρο Ευρωπαϊκής Πληροφόρησης Europe Direct και η κυβερνητική οργάνωση System & G υλοποιούν από σήμερα έως τις 19 Φεβρουαρίου ένα σχέδιο κατάρτισης με τίτλο Art to Act, το οποίο σκοπό έχει να προωθήσει τη δημιουργικότητα, τον πολιτισμό και την τέχνη ως εργαλεία κοινωνικής ένταξης. Στόχος η ισότητα και η διεθνή συνεργασία μεταξύ των οργανώσεων των νέων.